Όλα τα ταξίδια μου ξεκινάνε πάντα σαν σκέψη γραμμένη στο χαρτί, ώσπου η σκέψη κάποια στιγμή γίνεται πραγματικότητα. Σε αυτό το ταξίδι θα δω διαφορετικούς λαούς από κοντά, πρόσωπα να με κοιτάζουν με μάτια γεμάτα ιστορίες, ίσως και φόβο. Μέρη που πολλοί μου έλεγαν να φοβάμαι, αλλά στο τέλος με μάγεψαν με την ομορφιά τους, μια ομορφιά άγρια και γαλήνια ταυτόχρονα, και ένα ανάγλυφο που μέχρι σήμερα δεν είχα ξαναδεί. Γνώρισα κουλτούρες και θρησκείες, γεύσεις και μυρωδιές, όλα να υφαίνουν μια ιστορία συναρπαστική και εγωιτευτική. Βρήκα άγνωστους γείτονες από την άλλη άκρη της Ευρώπης και ήπια με τις μπύρες μας το πουθενά, ανταλλάζοντας τις δικές μας ιστορίες. Έδωσα ραντεβού με φίλους που δεν είχα ξαναδεί από κοντά, που κάποτε ήρθαν στην Ελλάδα και σήμερα ήθελαν και αυτοί με τη σειρά τους να μου δείξουν το μέρος που μεγάλωσαν. Πολλοί μιλάνε για αποστάσεις, για χιλιόμετρα. Δεν χρειάζεται να ταξιδέψεις στα πέρατα της γης για να γεμίσει η ψυχή σου. Αρκεί στο ταξίδι που θα κάνεις να έχεις ανοιχτά τα μάτια και τα αυτιά σου και θα δεις το μεγαλείο που μέρος και άνθρωποι έχουν να σου δώσουν. Γιατί αυτά που είδα, αυτά που θα δούμε μαζί, είναι η γειτονιά μας. Μια γειτονιά γεμάτη αντιθέσεις, όμορφη και ιδιαίτερη. Μια γειτονιά που ξέρει να μιλάει δυνατά. Μια γειτονιά γεμάτη Βαλκάνια. Και κάπως έτσι, μια συννεφιασμένη μέρα του Μαΐου με βρήκε να διασχίζω την καινούργια εθνική οδό, κατευθυνόμενος προς τα βόρεια με προορισμό τα σύνορα με την Αλβανία. Η επιλογή της κεντρικής οδού θα μείωνε το χρόνο κατά περίπου μία ώρα, οπότε σε ένα τόσο μακρινό ταξίδι η λογική επικράτησε της θέλησης για στροφές στον επαρχιακό. Η πρώτη πινέζα της διαδρομής στο χάρτη έπεσε στη γειτονική μας Αλβανία, μια χώρα για την οποία είχα ακούσει πολλά από πολλούς. Οι περισσότεροι επιλέγουν τα δυτικά παράλια της χώρας είτε για να κάνουν το πέρασμά τους είτε για να μείνουν κάποιες ημέρες. Η δική μου επιλογή ήταν το ανατολικό τμήμα της χώρας, μια δινυκτέρευση στο Πόγραδετς, στα ήρεμα νερά της λίμνης Οχρίδα και την επόμενη να φύγουμε για τα βόρεια σύνορα της χώρας. Η αλήθεια είναι πως από αυτόν εδώ το δρόμο φαίνονται πολύ καλύτερα οι βράχοι από ό,τι φαίνονται από κοντά. Στη Καλαμπάκα, στη Καλαμπάκα. Καθώς η βροχή έπαιζε τα παιχνίδια της με τις ψυχάλες να πέφτουν στο κράνος, έφτασα στην Καστοριά και αμέσως μου ήρθαν οι εικόνες της πανέμορφης αυτής παραλίμνιας πόλης και των Πρεσπών που είχα επισκεφθεί πριν από λίγο καιρό. Από εδώ, ο συνοριακός σταθμός της Κρυσταλλοπηγής ήταν πλέον πολύ κοντά, με την Αλβανία να με περιμένει πέρα από τα σύνορα. Μπορώ να πω πως ένιωθα έναν έντονο ενθουσιασμό, μια μίξη περιέργειας και προσμονής για το τι θα συναντούσα στην άλλη πλευρά μετά από όλα αυτά που είχα ακούσει. Καλά, και οι άλλοι πινακίδες, γιατί το κάνεις αυτό? Για να αρχίσουμε να συνηθίζουμε τους δρόμους Αλβανία. Κάπου εδώ είναι μια καλή ευκαιρία να σας δώσω και μια χρήσιμη συμβουλή. Για τα ταξίδια μου στα Βαλκάνια, αν και η ταυτότητα είναι αρκετή στις περισσότερες χώρες, προτιμώ να χρησιμοποιώ το διαβατήριο. Αυτό σίγουρα θα σας γλιτώσει χρόνο στους ελέγχους. Όπως και έγινε. Ο ευγενικός κύριος έλεγξε γρήγορα τα χαρτιά μας και αυτό πλέον σήμαινε για εμάς μόνο ένα πράγμα. Από αυτή τη στιγμή το μεγάλο ταξίδι στα Βαλκάνια ξεκινούσε.
Κοίτα, μην τους δώσει κανένα βιβλιάριο υγείας. Όχι, μωρέ. Γεια σας, καλησπέρα. Γεια σας. Vamos. Vamos. Νομίζω πλέον ότι από τη στιγμή που θα περάσω σε αυτή την ουρά εδώ, μπορώ να πω ότι κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στην Αλβανία. Παρά το ότι οδηγούσε για πρώτη φορά σε αλβανικό έδαφος, ένιωσα μία άμεση σύνδεση με το μέρος γύρω μου. Η μακροχρόνια σχέση Ελλάδας και Αλβανίας φαίνονταν παντού. Οι δύο χώρες μοιράζονται μία σύνθετη ιστορία με περιόδους σύγκρουσης και συνεργασίας. Από τα πρώτα κιόλας χιλιόμετρα με εντυπωσίασε η ομοιότητα στην αρχιτεκτονική των σπιτιών, πανομοιότυπη με εκείνη της Ελλάδας των προηγουμένων δεκαετιών. Αυτή η ομοιότητα μαρτυρά και κάτι μοναδικό σε αυτή τη γωνιά των Βαλκανίων, που την ξεχωρίζει από τη Βουλγαρία ή τη Ρουμανία. Εδώ η αίσθηση του διαφορετικού, του άγνωστου, έρχεται να συναντήσει γνώριμα στοιχεία, δημιουργώντας μια ατμόσφαιρα γεμάτη ενδιαφέρον και εξερεύνηση. Επίσης, η Αλβανία είναι η χώρα με το μεγαλύτερο ποσοστό κατοχής αυτοκινήτων Mercedes ανακάτοικο. Παράδειγμα. Πέρα από τις απέραντες αγροτικές καλλιέργειες, τις μεγάλες ευθείες και το ατελείωτο μέτρημα των αυτοκινήτων με το αστέρι στο καπό, η διαδρομή μας μέχρι το Πόγραδετς δεν μας απηφίλασε κάποια ιδιαίτερη έκπληξη. Αντίθετα, η παραλίμνια πόλη του Πόγραδετς ήταν η πρώτη θετική έκπληξη, αφού βρήκαμε μια πόλη με πολλές τουριστικές υποδομές. Έλα! Αθήνα! Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Δεν χρειάστηκα παρά μόνο κάποια χιλιόμετρα στη χώρα για να αρχίσουν οι όποιες αμφιβολίες που είχα να απομακρύνονται από το μυαλό μου. Πόσο διαφορετική τη φαντάζεσαι μια χώρα και πόσο διαφορετική είναι στην πραγματικότητα. Έχοντας ήδη πάρει μια έστω μικρή γεύση από την τουριστική πλευρά της Αλβανίας, η διαδρομή της ημέρας έφτανε στο τέλος, αφού το ξενοδοχείο που επιλέξαμε ήταν λίγο έξω από την πόλη, σε ένα ήσυχο μέρος. Μάλιστα ήταν τόσο ήσυχο που με το ζόρι καταφέραμε να το βρούμε. Σε βενζινάδικο θα μείνουμε. Λοιπόν, από εδώ έλεγε ότι θα στρίψουμε για το ξενοδοχείο και βλέπεις αυτό. Δεν παίζει να είναι αυτό, εννοείται ότι πάμε λίγο παρακάτω. Έχει ταμπέλα ευθεία. Θα πάμε δεξιά. Λοιπόν, έχουμε έρθει στο δωμάτιο, έχουμε μπει, είμαστε μια χαρά, όμορφα, ήσυχα, ωραίο δωμάτιο. Αυτό όμως πρέπει να το δείξουμε. Μπαίνεις μέσα, κάνει το μπάνιο και ανάβεις το φως. Ναι. Μπορώ να πω ότι όλα ήταν υπέροχα. Το μέρος, το ξενοδοχείο, το δωμάτιο, η περιοχή, οι γείτονες. Αδυναμίες είναι αυτές. Σήμερα το πρόγραμμα περιλαμβάνει μια διαδρομή γύρω στις 6,5 ώρες. Θα φύγουμε από εδώ, θα περάσουμε από Ελμπασάν, θα πάμε από Τύρανα, την πρωτεύουσα, και από εκεί και πέρα μέσα από μια υπέροχη διαδρομή θα βρεθούμε με Μαυροβούνιο. Πάμε. Με τον ήλιο και τον καθαρό ουρανό να έχουν αντικαταστήσει τα μουντά σύννεφα και το ψηλόβροχο, φύγαμε νωρίς το πρωί από το Πόγραδετς από τον παραλίμνιο δρόμο, με έναν αργό αλλά σχεδόν απολαυστικό ρυθμό. Με το δροσερό αεράκι της λίμνης και μια καλοδεχούμενη ηρεμία στο δρόμο, παρατηρούσα τις μικρές παραλίες που εμφανίζονταν ανατακτά χρονικά διαστήματα, με μερικά σπίτια και ξενοδοχεία να ατενίζουν τη θέα. Εδώ καταλαβαίνεις πως όλα στρέφονται γύρω από τη λίμνη. Πολιτισμός, τουρισμός, ζωή είναι όλα άμεσα συνδεδεμένα και εξελίσσονται μαζί της. Η λίμνη της Οχρίδας είναι μια
από τις βαθύτερες και αρχαιότερες λίμνες της Ευρώπης, με μοναδικό οικοσύστημα το οποίο περιλαμβάνει περισσότερα από 200 ενδυμικά είδη. Αποτελεί εδώ και αρκετά χρόνια τουριστικό σημείο που μοιράζεται η Αλβανία με τα Σκόπια και χαρακτηρίστηκε από την UNESCO Μνημείο Παγκόσμιας Κληρονομιάς το 1979. Περίπου στα μισά της λίμνης, ο δρόμος στρίβει δυτικά προς την ενδοχώρα, σε μια αρχικά όμορφη διαδρομή με στροφές που προσφέρουν εξαιρετική θέα προς τη λίμνη. Και αργότερα ακολουθεί τον ποταμό Σκουμπίν μέχρι και το Ελμπασάν. Εντάξει, πανέμορφο. Υπέροχο. Εγώ αυτό που παρατηρώ σε αυτό το κομμάτι της Αλβανίας είναι ότι έχει μια μόνιμα ίδια χρωματική παλέτα, αυτό το πράσινο με το μοβ καφέ κόκκινο. Σε μια πολύ μεγάλη έκταση που έχουμε πάει μέχρι τώρα είναι όλα έτσι. Πραγματικά πιστεύω αυτή η διαδρομή είναι απλά να βάλεις μουσική, να βάλεις ένα ποτήρι κρασί και απλά να κάθεσαι και να απολαμβάνεις. Λίγη ώρα αργότερα οδηγούσα στον περιφερειακό δρόμο του Ελμπασάν. Εδώ μπορώ να πω πως όσο και αν μου άρεσε αυτή η φολκλωρική εικόνα των κτηρίων και του κόσμου στο πεζοδρόμιο, είδα μια διαφορετική κοινότητα, λιγότερο τουριστική και πιο δύσκολη για τον ταξιδιώτη. Α, ωραίο φανάρι. Τύπος. Διασταύρωση κεντρικού δρόμου χωρίς φανάρι. Για να είμαι ειλικρινής, κάποια λίγα βλέμματα ήταν αρκετά διαπεραστικά και με έκαναν να νιώσω λίγο άβολα, αλλά θεωρώ πως, χωρίς φυσικά να το ξέρω εκ των προτέρων, ίσως η επιλογή μου να περάσω από αυτές τις συγκεκριμένες γειτονιές να ήταν μια καταπάτηση κατά κάποιο τρόπο για αυτή την κλειστή κοινωνία. Αφήνοντας πίσω τις αρνητικές σκέψεις, συνέχισα την οδήγησή μου προς τα Τύρανα, αυτή τη φορά από την Εθνική Οδό για να καλύψω γρήγορα την απόσταση. Η απόσταση μεταξύ Ελμπασάν και Τυράννων είναι κάτι λιγότερο από 50 χιλιόμετρα, οπότε πριν καν το καταλάβω, βρισκόμουν ήδη στα προάστια της πρωτεύουσας. Και αυτό που είδα στη συνέχεια μπορώ να πω πως δεν έχει τίποτα να ζηλέψει από μια ευρωπαϊκή πόλη. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στα Τύρανα. Γρήγορη στάση για ένα καφεδάκι και συνεχίζουμε. Ένας καφές, μία ανάσα και μετά αφήνουμε πίσω τα Τύρανα.
Με την έντονη ζέστη να έχει ήδη αρχίσει την επίδρασή της στο σώμα μου, ένιωθα πως μία στάση ένα ώρα ήταν αναγκαία. Αυτό όμως που δεν είχα συνειδητοποιήσει τη στιγμή που διασχίζαμε τις καινούργιες πολυκατοικίες στην έξοδο της πόλης ήταν πως από αυτό το σημείο και μετά όλο το ταξίδι μου θα έπαιρνε μία άλλη τροπή. Μέχρι τα Τύρανα είχα την εικόνα μιας χώρας που αναπτύσσεται γρήγορα. Καινούργιοι δρόμοι, κτίρια, πάρκα, όλα αυτά σε ένα σχετικά επίπεδο περιβάλλον χωρίς τα μεγάλα υψόμετρα. Μετά από τόσες ώρες οδήγησης, το τοπίο άλλαζε ελάχιστα. Αρκετό πράσινο, ατελείωτες αγροτικές εκτάσεις που κάπου φιλοξενούν και μια μικρή πόλη ή ένα χωριό. Και με τη μονοτονία του αυτοκινητόδρομου που μας μετέφερε προς τα σύνορα, είχα ήδη αρχίσει να μετράω απλά τα χιλιόμετρα αντίστροφα. Αλλά τίποτα δεν με είχε προετοιμάσει για αυτό που θα έβλεπα στο βόρειο τμήμα της χώρας. Η στάση που κάναμε ήταν για ένα συγκεκριμένο σκοπό. Γιατί βγάζεις κράνος, δεν μ' αρέσει αυτό καθόλου. Όχι, δεν μίλησες, αλλά αυτό είναι που δεν μ' αρέσει. Τώρα να τολμήσω να το πω ότι θυμίζει λίγο από Στέλβιο πας. Ας το πω. Και ας με κράξουνε. Λοιπόν, αυτός είναι ο ορισμός του δρόμου που σε κάνει να νιώθεις ζωντανός. Σε μια τέτοια απόκρημη πλαγιά με τα βράχια τόσο κοντά που νομίζεις θα τα κουμπίσεις. Και εκεί που πας, από την άλλη μεριά να έχεις ένα τοπίο που σου κόβει την ανάσα. Αυτά τα βουνά, το φαράγγι, το ποτάμι κάτω με ένα απίστευτο χρώμα στο βάθος. Είναι σαν να οδηγείς σε ένα πίνακα ζωγραφικής. Είπα πριν για το Στέλβιο, νομίζω ότι έκανα λάθος. Αυτό είναι λίγο διαφορετικό. Είναι σαν να ανακάτεψε κάποιος το Στέλβιο με το Trollstigen στην Νορβηγία και τα πέταξε και τα δύο μαζί έτσι όπως ήταν στο πιο όμορφο μέρος Αλβανίας. Καθόμαστε λοιπόν εκεί παίρνοντας μία ανάσα μετά από αυτή την απίθανη διαδρομή, όταν ξαφνικά ακούω έναν ήχο που μας είναι πολύ οικείος. Μια μηχανή έρχεται δίπλα μας με έναν ταξιδευτή που έψαχνε για οδηγίες και τον χαμένο φίλο του. Beautiful. It's really beautiful. Have you been up there? No, this is SH20. Now we're going up again. Really? Yeah. And what is this? This one goes, yeah, it is south. To Skodar. Okay, where are you from? You from Greece. We're from Greece. You? I'm from Madrid. Spain is amazing. It's very nice. Okay, I lost my buddy. We are two. I was waiting for him, and now he's probably over there. It's Africa Twin. We just saw him. He went over there. He went over there. Okay, have a nice trip. You too. Ride safe. Come to Spain. I will. Είναι τόσο ωραία διαδρομή που από εδώ, από αυτόν εδώ το δρόμο, τα σύνορα με το Μαυροβούνιο είναι ένα πέταγμα στην κυριολεξία. Αλλά θέλω να γυρίσω πίσω. Περίπου 10 λεπτά αργότερα φτάσαμε ξανά στην κορυφή του περάσματος για να θαυμάσουμε για ακόμα μία φορά την υπέροχη θέα. Ο χαμένος φίλος βρέθηκε και κάπως έτσι καταλήξαμε οι πριν από λίγη ώρα άγνωστοι μεταξύ μας 4 ταξιδευτές πάνω σε αυτό το βουνό, πίνοντας μπύρα και μιλώντας για τα πάντα. Για την οδήγηση, για τη ζωή, για τα ταξίδια μας. Είναι αυτές οι στιγμές που σκέφτεσαι πόσο όμορφη και απλή μπορεί να είναι η ζωή μας. They invite me to Spain, so I have to go now. I have to go to Spain. And remember, when you come to Spain, Madrid. Greece.
Remember we go to Barcelona? Yeah. In 2 days. Τα έχουμε παρατήσει όλα, έχουμε πλακωθήσει τις μπύρες. 0% πάντα, έτσι, να μην πείτε. Εδώ με τους φίλους μας τους Ισπανούς. Αυτά είναι τα ωραία, όταν βρίσκεσαι με ανθρώπους στον δρόμο, μηχανόβιους. Αυτά είναι τα ωραία. Γεια μας. Αυτά παθαίνεις όταν μπλέκεις με Ισπανούς μηχανόβιους. Σε πλακώνουν στη Σερβέθας και μετά χάνεις και από ποια σύνορα θες να πας. Τελικά θα κατέβουμε κάτω και θα πάμε από εκείνα εκεί τα σύνορα. Una cerveza, por favor. Και θα είναι μία ακόμα ευκαιρία να δούμε αυτό εδώ. Ήταν από τις λίγες φορές που ένιωθα νοσταλγία για ένα μέρος που μόλις είχα επισκεφτεί. Ήταν σαν να αποχαιρετούσα ένα παλιό φίλο, παρόλο που τον είχα μόλις γνωρίσει. Απ' τη μία, το τοπίο που δεν γνώριζα, αν στην υπόλοιπη εκδρομή μας θα συναντούσαμε κάτι αντίστοιχο, η παρέα με τους συντρόχους και το γέλιο με τις ιστορίες. Αυτή η απίθανη στιγμή που όλα έρχονται να κουμπώσουν σε ένα τυχαίο μέρος για να σου φτιάξουν μία ακόμα δυνατή ανάμνηση. Απ' την άλλη, βέβαια, είχα την όρεξη και την αγωνία μικρού παιδιού για να εξερευνήσω το Μαυροβούνιο. Αυτό το συναίσθημα για μένα είναι η μικρογραφία του τι υπόσχεται ένα ταξίδι. Απρόσμενες συναντήσεις, γέλια και αναμνήσεις που θα θυμάσαι για πάντα. Περιέργως, ο έλεγχος των διαβατηρίων στον πιο ήσυχο ίσως τελωνειακό σταθμό μέχρι τώρα μας πήρε παραπάνω από ό,τι υπολογίζαμε. Έλεγχος σε όλα, οι πρώτες σφραγίδες στο διαβατήριο και μπροστά μας να μας περιμένει το κρυφό στολίδι των Βαλκανίων. Περνώντας αυτή την άσπρη γραμμή, είμαστε στο Μαυροβούνιο. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Μαυροβούνιο. Σου έχει τύχει πολλές φορές να έχεις προσδοκίες για μια εμπειρία και στην πραγματικότητα αυτή να διαμορφώνεται καλύτερη από ό,τι περίμενες. Από τα όμορφα περάσματα της ορεινής Αλβανίας είχαμε βρεθεί ξαφνικά δίπλα σε ένα παραμυθένιο πέρασμα, με τα τυρκουάζ νερά του ποταμού δίπλα μας και τους τεράστιους όγκους βράχων να μας σκεπάζουν. Και όσο κι αν έχεις δει στη ζωή σου αντίστοιχα μέρη, κάθε φορά σου ανάβει αυτή η σπίθα στη ματιά και βγαίνει ένα αληθινό αυθόρμητο χαμόγελο. Αλλά είναι μαγικό, απλά είναι μαγικό, δεν... Κάποιος μας κοροϊδεύει. Κάποιος μας κοροϊδεύει. Δεν γίνεται αυτό, δεν γίνεται. Και το πιο τρελό είναι ότι όσο περισσότερα τέτοια μέρη βλέπω, τόσο περισσότερο συνειδητοποιώ πόσο μικρός είμαι εγώ μπροστά στη φύση. Είναι σαν να παίρνω κάθε φορά ένα μάθημα ταπεινότητας. Να βλέπεις κάποιον να χαμογελάει τόσο αυθόρμητα για την ομορφιά της φύσης είναι κάτι που πραγματικά έχει ανεκτήμητη αξία. Έχουμε απλά σταματήσει για να ακούσουμε
τους ήχους του μέρους. Τι λες? Το σημείο από όπου περάσαμε είναι ένα από τα πιο όμορφα σημεία που έχω δει, και εκεί που βάλαν τα σύνορα η Αλβανία με το Μαυροβούνιο είναι σαν να φαίνεται πιο δίκαιη πράξη. Είναι σαν να μην θέλουν να τσακωθούν ποια θα πάρει την ομορφιά και λένε ας το βάλουμε εδώ, να το χωρίσουμε στη μέση. Πάρε εσύ το κομμάτι με τις απότομες στροφές στο πάσο που ανεβαίνει προς τα πάνω και θα πάρω εγώ το υπόλοιπο με το ποτάμι και το δρόμο δίπλα σε αυτό. Πολύ δίκαιη μοιρασιά. Βρισκόμουν για πρώτη φορά στο Μαυροβούνιο. Πάντα η πρώτη φορά σε μια χώρα είναι ξεχωριστή. Δεν ξέρεις τι να περιμένεις και όλα είχαν ξεκινήσει με τον καλύτερο τρόπο. Μπήκαμε από το ανατολικό τμήμα, λίγο πιο βόρεια από την Ποντγκόριτσα, με προορισμό για διανυκτέρευση στην Μπούντβα. Από εκεί την επόμενη μέρα θα ανεβαίναμε προς το Εθνικό Πάρκο Λόφτσεν, από όπου και θα πέφταμε στο Κοσμικό Κότορα από τη Σερπατίνα που προσφέρει απίστευτη θέα στην πόλη και όλο τον κόλπο. Και από εκεί θα συνεχίσαμε για να οδηγήσουμε ίσως τον ωραιότερο παραποτάμιο δρόμο που έχω οδηγήσει μέχρι σήμερα. Μαυροβουνιώτες και μαυροβουνιώτισσες. Αυτή είναι η γέφυρα Λούκα. Και κάπως έτσι βρέθηκα χαμένος μέσα στο Μαυροβούνιο. Ξέχασα χάρτες, σύνορα, τα πάντα. Ήταν απλά εγώ, η μοτοσικλέτα και ο δρόμος. Από το μυαλό μου είχε φύγει πλέον η σκέψη της απόστασης. Από πόσα σύνορα θα περάσουμε, τι θα δούμε. Μη είχε απλά συνεπάρει το ταξίδι και η εμπειρία. Τα μάτια μου να δουλεύουν στο 100% για να απορροφήσουν ό,τι καινούριο και διαφορετικό έβλεπα γύρω μου, και ταυτόχρονα όλοι οι νευρώνες μου να έχουν πλημμυρίσει με την ευχαρίστηση της οδήγησης. Και το Μαυροβούνιο είναι αυτό. Είναι τέτοιο το ανάγλυφο του μέρους που από ένα σημείο και μετά προσπαθείς να βρεις μία ευθεία ανάμεσα στις στροφές. Το ένα βουνό διαδέχεται το άλλο, η μία στροφή την άλλη και μετά τούνελ και μετά η επόμενη στροφή. Και η μηχανή, σαν να ήξερε που πάει, έγραφε τις στροφές με τέτοια ευκολία που με έκανε να νιώθω ότι χορεύουμε αυτό το χορό που σε γεμίζει αδρεναλίνη, ενθουσιασμό και χαρά. Και τώρα πλέον, χωρίς άγχος, περίμενα απλά να δω τι άλλο είχε να μου δείξει αυτό το ταξίδι. Και πραγματικά είχε πολλά ακόμα να μου δείξει. Μάλιστα. Γύρω εσύ Χαλκίδα μετά. Δεν θέλω. Πάμε να πιούμε μπύρες. Ομολογώ πως η Μπούντβα είναι πανέμορφη πραγματικά. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος για να μείνεις, τουριστικό, με αρκετά πράγματα να δεις, και είναι και πάρα πολύ κοντά στο Κότορ. Είναι γύρω στη 1 ώρα και κάτι. Υπάρχει ένας δρόμος ο οποίος συνδέει αυτές τις δύο πόλεις απευθείας, αλλά ως συνήθως θα κάνουμε τα πράγματα διαφορετικά. Θα πάμε από την πάνω μεριά για να περάσουμε μέσα από το Εθνικό Πάρκο. Δίπλα ακριβώς στο διαμέρισμα υπάρχει ένας φούρνος. Από χθες μυρίζει έντονα ψωμί, μυρίζει ζυμάρι. Δεν μου κάνει καθόλου εντύπωση που έχει ουρά. Ορίστε τι τραβάω κάθε φορά με τα μικρόφωνα. Όταν θες να βγει καλό το αποτέλεσμα, έχει κάποιες θυσίες. Στο κιάτο. Έλα, μπορείς. Αυτό ζει. Άντε. Το θέμα είναι στο Μαυροβούνιο. Δεν ξέρω κακιά λέξη να πω ένα στο άλλο μου για να Άντε πάλι. Δεν χρειάζεται, γιατί σήμερα θα φύγουμε από το Μαυροβούνιο
Βρες κάτι στα βοσνιακά, βοσνικά, πώς λέγεται. Οκ, let's go. Πάμε για νέες περιπέτειες. Αφήσαμε λοιπόν την Μπούντβα, μια πόλη που από τη μία δείχνει έντονα το μοντέρνο τουριστικό στοιχείο της. Πολυόροφα μοντέρνα κτίρια, μεγάλοι δρόμοι, φώτα το βράδυ, beach bars. Αλλά κάτω από όλο αυτό το glitter είναι ένα μέρος με ιστορία και χαρακτήρα. Ένα μέρος που ιδρύθηκε από τον Έλληνα βασιλιά Κάδμο και αργότερα πήρε τη σημερινή μορφή του από τους Ενετούς. Και μια βόλτα μέσα στην παλιά πόλη νομίζω πως είναι αρκετή για να λατρέψετε την Μπούντβα. Ανεβαίνοντας τις φουρκέτες που απλώνονται στο λόφο πάνω από την πόλη, παίρνουμε για μια τελευταία φορά μια πανοραμική εικόνα. Μέσα μου ξέρω πως θα με ξαναδώ να περπατάω στους δρόμους της και μια επόμενη φορά, ίσως για περισσότερες ημέρες. Στόχος όμως για σήμερα η διάσημη γειτόνισσα, το Κότορ, ένα παλιό μεσαιωνικό λιμάνι μέσα σε ένα κόλπο, ή όπως πολλοί το αποκαλούν, το νοτιότερο φιόρτ της Ευρώπης. Βέβαια, ποτέ δεν κατάλαβα γιατί το αποκαλούν έτσι, αφού στην ουσία δεν είναι καν φιόρτ. Μέσω του παραλιακού δρόμου οι δύο πόλεις απέχουν μόλις 20 χιλιόμετρα ή μισή ώρα. Αλλά εμείς εννοείται πως θα παίρναμε την πιο μεγάλη και αργή διαδρομή, αλλά για έναν πολύ καλό λόγο. Και τώρα καταλαβαίνετε γιατί δεν προτίμησα την ευθεία και ήθελα να έρθω γύρω-γύρω. Γι' αυτό εδώ. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Κότορ. Λοιπόν, θα κολλήσω εδώ και το δικό μου αυτοκολλητάκι. Ο πρώτος που θα το βρει έχει δωρεάν μια μπύρα από μένα. Υπό κανονικές συνθήκες από εδώ θα μπορούσαμε να δούμε πάρα πολλά πράγματα. Με την ομίχλη που έπεσε ξαφνικά, τίποτα. Άσχημα. Αυτή και μόνο η εικόνα σου δείχνει ότι το ανάγλυφο του Μαυροβουνίου είναι από τα πιο απίστευτα. Νομίζω είναι μοτοσυκλετιστικός παράδεισος και θα πρέπει να συνηθίσεις σε πολλά φωνήεντα και εκφράσεις όπως το «όνα» και το «τι λες τώρα».
μόλις συνειδητοποίησα ότι δεν έχω τόση ώρα το στόμα μου ανοιχτό. Κάπου εκεί είχε έρθει η ώρα για μια στάση στο Κότορ. Καλά, εντάξει, άντε, γεια. Είναι πάρα πολλά τα σκαλοπάτια, δεν μπορώ να ανέβω πάνω. Γι' αυτό έχει τελεφερή. Πιθανότατα και γι' αυτό, ναι. Και συνεχίζεις και κοιμές. Αφού παρκάραμε τη μηχανή στο πλακόστρωτο μπροστά από το κάστρο, κάναμε ένα μικρό περίπατο για να πάρουμε μια γεύση από το μέρος. Η πύλη ήταν σαν πρόσκληση σε παραμύθι με τα λιθόστρωτα σοκάκια, τα παλιά αρχοντικά, τα μαγαζιά με τα σουβενίρ και τα πολλά καφέ και εστιατόρια. Και όποιος έχει το κουράγιο, 1350 σκαλοπάτια παρακαλώ. Η ανάβαση είναι κουραστική, αλλά η θέα από ψηλά είναι ανεκτήμητη. Ή απλά πετά στον ντρόουν. Υπάρχει μια λεπτή ισορροπία σε τέτοιου είδους ταξίδια. Απ' τη μια πλευρά υπάρχουν αυτοί που θέλουν να δουν όσα περισσότερα γίνεται. Τα χιλιόμετρα γίνονται στόχος και οι πόλεις με τα πάσα και τις λίμνες διαδέχονται το ένα το άλλο. Όπως αυτός ο υπέροχος παραθαλάσσιος δρόμος στον κόλπο του Κότορ, που κάποτε ήταν κοιλάδα ποταμού και μετά από έντονους σεισμούς και καταβυθίσεις δημιούργησε αυτό το υπέροχο φυσικό τόπο που σήμερα θα βρει κανείς πολλά τουριστικά μέρη. Απ' την άλλη, υπάρχουν και αυτοί που θέλουν να ζήσουν όσο περισσότερο γίνεται ένα μέρος. Να το δουν, να το ακούσουν, να το μυρίσουν. Κάπου εκεί σκεφτόμουν πως ίσως είχε έρθει η ώρα και για μένα να αρχίσω να σβήνω τη δίψα της ποσότητας και να μένω περισσότερο χρονικά σε ένα μέρος. Και αυτό ακριβώς το Μαυροβούνιο μπορεί να το προσφέρει. Είναι μια μικρή χώρα σε έκταση με πολλά να δεις και να κάνεις. Και το φυσικό της τοπίο είναι πραγματικά απερίγραπτο. Έχοντας αυτές τις σκέψεις στο μυαλό μου και περνώντας μέσα από πραγματικά αμέτρητα τούνελ, η πραγματικότητα ήρθε να με χτυπήσει λίγο απότομα. Αυτό που βλέπω είναι ο κόσμος μέσα. Πού τον βλέπεις τον κόσμο μέσα? Αυτό πίσω, στο παράθυρο τι είναι? Πού έγινε, πώς έσκασε, πού πήγε? Έφυγε το αυτοκίνητο και έσκασε μόνος του πάνω στο ανάχωμα δεξιά και έφερε τούμπα και σύρθηκε. Ο άνθρωπος δείχνει να είναι εντάξει, αλλά σίγουρα θέλει περίθαλψη. Ωραία φίλε. Το καλό είναι ότι ο άνθρωπος έχει τη στήση του, ζει, προσοχή στους δρόμους. Φεύγοντας από το σημείο του ατυχήματος, ήταν λογικό για κάποια ώρα να έρχονται στο μυαλό πολλά «αν». Ερωτήματα που όσοι οδηγούμε μοτοσικλέτα θα πρέπει οπωσδήποτε να τα δεχόμαστε και να τα διαχειριζόμαστε μέσα μας πριν ανέβουμε στη μηχανή. Ίσως ακόμα και πριν φορέσουμε το κράνος και τον υπόλοιπο εξοπλισμό. Ήταν η τέλεια ευκαιρία για να μιλήσουμε για ένα από τα σημαντικότερα πράγματα εδώ. Η οδήγηση στα Βαλκάνια, όσο υπέροχη και οικονομική και αν είναι από μόνη της ένα τεράστιο «αν». Και σε ορισμένες χώρες ο κίνδυνος ατυχήματος πολλαπλασιάζεται από τους πολύ κακούς και επικίνδυνους οδηγούς που κάνουν την Ελλάδα να μοιάζει οδηγικά με προηγμένη ευρωπαϊκή χώρα. Αν λοιπόν βρεθείτε σε αυτές εδώ τις χώρες, η παθητική οδήγηση και η μόνιμη εγρήγορση είναι το λιγότερο που είστε υποχρεωμένοι να κάνετε για να προστατέψετε όσο γίνεται τη ζωή σας. Τα Βαλκάνια είναι ένα υπέροχο μέρος, αλλά ταυτόχρονα και οδηγικά επικίνδυνο. Συνεχίσαμε την πορεία μας προς το βορρά, προς το Νίξιτς, αμφιθεατρικά της λίμνης Σλάνσκο, μια τεχνητή λίμνη η οποία έχει καταγάλανα νερά και φιλοξενεί πολλά είδη πτηνών. Από το Νίξιτς, το Ντούρμιτορ, το Εθνικό Πάρκο του Μαυροβουνίου, απήχε μόλις μία ώρα. Σε κάποιο σημείο, ο κεντρικός δρόμος έγινε βατός χωματόδρομος, αλλά αυτό, πέρα από μία μικρή καθυστέρηση, δεν δημιούργησε παραπάνω προβλήματα. Το Ντούρμιτορ είναι μια απίστευτη περιοχή, γεμάτη πράσινο, τη γέφυρα Τάρα και υπέροχους δρόμους, αλλά η δική μας πορεία ήταν να περάσουμε στο δυτικό κομμάτι προς το Πλούζινι για να ξεκουραστούμε και να πιούμε ένα καφέ και στη συνέχεια να περάσουμε τα σύνορα προς τη Βοσνία. Αυτό λοιπόν εδώ είναι το Φαράγγι Πίβα, στην ευρύτερη περιοχή του Ντούρμιτορ. Είναι ουσιαστικά η βόρεια έξοδος της χώρας του Μαυροβουνίου προς την Βοσνία. Εμείς θα κάνουμε μια στάση πρώτα στο Πλούζινε για ανεφοδιασμό και αμέσως μετά θα δείτε κάτι υπέροχα τοπία. Πού είσαι ρε? Ελάτε. Σιγά μου χάσει τον καφέ. Η επιλογή αυτού του δρόμου δεν ήταν καθόλου τυχαία.
Το φαράγγι του ποταμού Πίβα είναι ένα από τα πιο όμορφα κομμάτια που θα βρείτε ίσως σε ολόκληρη τη χώρα, με έναν δρόμο ο οποίος αγκαλιάζει από ψηλά τις όχθες του ποταμού και θα μας μετέφερε μέχρι και το Σκέπαν Πόλς, τα σύνορα με τη Βοσνία, μέσα από 56 τούνελ. Και αν αυτό ακούγεται υπέροχο να το περιγράφεις, το να το δεις και να το ζήσεις είναι μια εμπειρία που όσοι ταξιδέψουν στο Μαυροβούνιο θα πρέπει οπωσδήποτε να τη ζήσουν. Βρισκόμασταν λοιπόν στον Mi-18, έναν δρόμο που έμοιαζε σαν μια μαύρη κορδέλα μέσα σε ένα τεράστιο τυρί με τρύπες. Με το ένα τούνελ να διαδέχεται το άλλο ασταμάτητα, κάθε φορά ήταν σαν να βουτά σε μια νέα γεύση, σε ένα νέο άρωμα. Και αν με ρωτούσες, θα σου έλεγα πως σίγουρα είναι το πιο γευστικό τυρί στο Μαυροβούνιο. Όλος αυτός ο δρόμος είναι γεμάτος με τούνελ. Από τη μία μεριά ψηλά βράχια, από την άλλη μεριά ο ποταμός και συνέχεια τούνελ. Ψωτέλειο! Όλα ήταν σαν να οδηγεί σε ένα σκηνικό χρωμάτων που αλλάζει συνεχώς, λες και κάποιος πήρε τα χρώματα από μια παλέτα, τονίζοντας περισσότερο το πράσινο, και ο ποταμός ένα τεράστιο μακρόστονο σμαράγδι που το έριξε στο βάθος του φαραγγιού. Κάτω από όλη αυτή την ομορφιά κρυβόταν και μια μικρή δόση φόβου. Οι σποραδικές καταπτώσεις βράχων σε κρατάνε σίγουρα σε εγρήγορση. Τα σκοτάδια στα τούνελ είναι τόσο βαθιά και μυστηριώδη, σαν να εισβάλλει σε έναν άλλο κόσμο. Αλλά είναι ακριβώς αυτός ο συνδυασμός των χρωμάτων, της μηχανικής και της μικρής δόσης του φόβου που κάνει αυτό το δρόμο τόσο συναρπαστικό. Και σαν να μην έφτανε αυτό, κάπου στη μέση της διαδρομής συναντήσαμε μια παρέα με μηχανές που ταξίδευαν προς το φράγμα του Μράτινη. Ήταν σαν να βρήκα μια μικρή φυλή και τους ακολούθησα στο παιχνίδισμά τους με τις τροφές. Φτάνοντας εκεί, άφησα τους φίλους από την Τσεχία να συνεχίσουν μόνοι τους την πορεία τους για να δω λίγο περισσότερο το μέρος. Και όσο περνούσε η ώρα, σκεφτόμουν πως αυτή ήταν μια μέρα που μάλλον δεν θα ξεχάσω ποτέ. Δεν σκεφτόμουν κούραση, δεν σκεφτόμουν ζέστη. Ήμουν κοντά στα σύνορα με τη Βοσνία και προσπαθούσα να προλάβω να αφομοιώσω όλες τις εικόνες που είχα πάρει από το Μαυροβούνιο πριν μπω στη γειτονική του χώρα. Και η μαγεία συνεχίζεται μέσα εκεί. Και λίγα χιλιόμετρα πιο κάτω βρήκαμε το στολίδι της διαδρομής. Αυτό που πραγματικά σφράγισε αυτή τη διαδρομή βαθιά μέσα στο μυαλό μου. Παρ' όλα αυτά δεν μπορώ να σταματήσω να κάνω συγκρίσεις με τα μέρη που έχω πάει. Δηλαδή αν μου άρεσε το φαράγγι του Τρίγκραντ 2 φορές περισσότερο από όλα τα υπόλοιπα, αυτό μου αρέσει 5 φορές περισσότερο από το Τρίγκραντ που ήταν 2 φορές περισσότερο από τα υπόλοιπα. Και αν όλο αυτό ήταν σούπερ, σε 1 χιλιόμετρο έρχεται πραγματικά η αποθέωση. Το βλέπεις?
Φεύγοντας τώρα από το Μαυροβούνιο, τολμάω να πω ότι οδηγικά, σαν περιβάλλον, σαν εικόνες, απλά το λάτρεψα. Και νομίζω ότι δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος να μην το λατρέψεις. Κανένας. Και αυτή εδώ η γέφυρα είναι αυτό που χωρίζει τις δύο χώρες. Καλώς ήρθατε στη Βοσνία. Hello.